Εδώ έχουμε μια πρώτη εικόνα. Μια πρώτη εικόνα, η σειρά ξεκινάει από εδώ. Ξεκινάει. Εντάξει, τώρα ό,τι μπορούμε κάνουμε, έτσι, νύχτα είναι. Μέχρι εδώ είναι τα δικά μου ψάρια. Μέχρι εδώ, αυτά τα λίγα εδώ. Τώρα πάμε στο υπόλοιπο. Πάμε εδώ. Εδώ, αυτά είναι τα ψάρια. Αυτά είναι. Για να μην νομίζετε ότι βγάζουμε μαλακίες. Τι γελάς, Τι γελάς, μαλάκα. Εδώ υπέροχη θάλασσα, δεν βλέπετε τίποτα μέσα, είναι χάλια, γάμισε το. Αυτά είναι. Λοιπόν, εντάξει, τώρα η ώρα να τα βάλουμε στο ψυγείο και να μετρήσουμε πόσα κομμάτια είναι. Αυτά εδώ.